έρθει κι άλλος, αλλά και να μην έρθει. Γιατρέ, έφαγες. Δεν τα κάνεις. Κάτι λίγα. Έχει λέει και γλυκόμετρο. Μαλάκα, είναι τελείως. Γλυκόμε πήρα καφέ. Μετά όταν τελειώσουμε τα γλυκά. Αχιλέα, λέγε. Μελισσανίδης, ΑΕΚ. Κάτι για το Χόντα. Γιατί στο Χόντα το στείλεις. Στείλ' το και εσύ, πες ΑΕΚ κάτι. Σαβάχατα. Τόρνα. Πρίμα μαντέρια. Όχι, λάθος, συγγνώμη. Ούστρα μου γιο. Στην υγειά του αέρα. Άρας πατέρας, έτσι. Ακούω τα υπόλοιπα. Στην υγειά του αέρα να του το στείλεις αυτό. Εννοείται. Η Τσαμίτσους τελείωσε. Και... Γιατρέ μου. Όχι. Σπηλιά μου.